Ο κόσμος σήμερα μοιάζει πιο χαοτικός και παράλογος από ποτέ. Η κλιματική κρίση, η πόλεμη, η οικονομική ανισότητα, οι κοινωνικές πιέσεις και η αποξένωση που δημιουργούν τα social media μας κάνουν να αισθανόμαστε ότι τίποτα δεν έχει νόημα. Πώς μπορούμε λοιπόν να ζούμε μέσα σε αυτόν τον παράλογο κόσμο? Ο Αλμπέρ Καμί μέσα από το ξένο και τη φιλοσοφία του παραλόγου μας προσφέρει όχι απλά έναν τρόπο να αποδεχτούμε την αβεβαιότητα, αλλά και έναν οδηγό για το πώς να ζήσουμε καλύτερα. Σήμερα ας δούμε 3 μαθήματα που μπορούμε να πάρουμε από αυτόν για να ζούμε αυθεντικά και με νόημα. Η αλήθεια είναι σκληρή. Ο κόσμος δεν ακολουθεί κάποια λογική και κανείς δεν μας χρωστάει απαντήσεις. Όπως και ο μερσός των ξένων που έρχεται αντιμέτωπος με το θάνατο και την αδιαφορία της κοινωνίας, έτσι και εμείς πρέπει να αποδεχτούμε ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε τα πάντα. Δεν υπάρχει κάποιο ανώτερο σχέδιο που θα μας λύσει τα προβλήματα. Αυτή η αποδοχή όμως είναι απελευθερωτική. Σταμάτα να αναζητάς απεγνωσμένα νόημα εκεί που δεν υπάρχει. Αντί να αγωνιάς για το γιατί των πραγμάτων, συγκεντρώσου στο πώς θα ζήσεις καλύτερα. Αποδέξου την αβεβαιότητα και επικεντρώσου στο παρόν. Αν η ζωή δεν έχει εγγενές νόημα, τότε εμείς οι ίδιοι έχουμε την ευθύνη να το δημιουργήσουμε. Ο Καμί μας διδάσκει ότι το να ζούμε σημαίνει να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας, να παίρνουμε τις πρωτοβουλίες μας και να κάνουμε τις επιλογές μας. Δεν χρειάζεται να συμβιβαζόμαστε με αξίες που μας επιβάλλονται. Μπορούμε να βρούμε μικρές προσωπικές στιγμές νοήματος. Ξεκίνα από τα μικρά. Βρες χαρά σε καθημερινές στιγμές. Το νόημα δεν χρειάζεται να είναι μεγάλο. Επένδυσε σε σχέσεις, σε δράσεις που σε γεμίζουν και μην αφήνεις την κοινωνία να καθορίσει τι έχει αξία για σένα. Στον ξένο, ο Μερσό δεν προσποιείται ποτέ. Δεν συμμορφώνεται με τις κοινωνικές προσδοκίες και παραμένει ειλικρινής με τον εαυτό του μέχρι το τέλος. Αυτή είναι η επανάσταση που προτείνει ο Καμί. Να ζούμε με αυθεντικότητα χωρίς να μας ενδιαφέρει τι σκέφτονται οι άλλοι. Μην προσπαθείς να ευχαριστήσεις τους πάντες ή να ζήσεις σύμφωνα με τα κοινωνικά πρότυπα. Δώσε στον εαυτό σου την ελευθερία να κάνει λάθη, να πει όχι όταν χρειάζεται και να ακολουθήσει το δικό του δρόμο, ακόμα και αν δεν είναι ο πιο δημοφιλής. Η αποδοχή του παραλόγου είναι το πρώτο βήμα για να ζήσουμε ελεύθεροι από τις προσδοκίες και τους περιορισμούς που μας επιβάλλει η κοινωνία. Αυτή η αποδοχή δεν μας κάνει παθητικούς ή αδιάφορους, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να ζήσουμε αυθεντικά, να βρούμε προσωπικό νόημα και να δημιουργήσουμε αξία μέσα από τις προσωπικές στιγμές μας. Στην εποχή μας όπου οι εξωτερικές πιέσεις, η τεχνολογία και οι κοινωνικές προσδοκίες φαίνονται να κυριαρχούν, αυτή η εσωτερική ελευθερία είναι πιο σημαντική από ποτέ. Το πραγματικό αντίδοτο στο παράλογο δεν είναι η φυγή ή η αναζήτηση ενός απότερου σκοπού, αλλά η αποδοχή και η συνειδητή επιλογή να ζούμε, να ενεργούμε και να αγαπάμε χωρίς αυταπάτες. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το παράλογο δεν είναι απειλή, είναι η δύναμή μας να ζήσουμε και να αγαπήσουμε τη ζωή με όλη της την αβεβαιότητα και το απρόβλεπτο.